Επόμου. Παρουσιάστε. Πλην αλλοθρίσκων υψώσατε την θε. Ορκίζομαι να φυλάτω πίστην στην πατρίδα, υπακοή στο Σύνταγμα, τους νόμους και τα ψηφίσματα του κράτους, υποταγήν εις τους ανωτέρους μου, να εκτελώ προθήμως και άνευ αντιλογίας τας διαταγάστων, να υπερασπίζω με πίστην και αφοσίωσιν μέχρι της τελευταίας ρανίδος του αίματος μου τα σημαίας, να μην τας εγκαταλείπω, δεν να αποχωρίζομαι ποτέ από αυτόν. Να φυλάτω δε ακριβώς τους στρατιωτικούς νόμους και να διάγω εν γέννη ως πιστός και φιλότιμος στρατιώτης. Αντέ!